Αυτή τη χρονιά οι εκδηλώσεις πραγματοποιούνται με τη χορηγία κάποιων ανθρώπων. Τους ευχαριστούμε θερμά που στηρίζουν την προσπάθεια του χωριού μας να κρατήσει ζωντανά τα ήθη και τα έθιμα του τόπου μας. Ευχαριστούμε λοιπόν θερμά πρώτα απ' όλα τον πρόεδρο του τοπικού συμβουλίου, κύριο Μιχάλη Παπαγεωργίου, που στηρίζει πάντα υλικά και ηθικά κάθε τέτοια προσπάθεια. Τον συγχωριανό μας κύριο Βασίλειο Πρασά για την οικονομική του συνεισφορά. Τον φίλο του χωριού κύριο Ευθύμιο Χασιώτη, γεωπόνο από τον Πλάτανο. Τον συγχωριανό μας κύριο Αθανάσιο Βράκα. Τις αδερφές Βλάχου, Βούλα και Λένα. Τον συγχωριανό μας Τάκη Ευθυμιάδη και τον κύριο Άγγελο Βασιλείου που είναι πάντα δίπλα μας. Και φυσικά πολλούς άλλους που πέρα από την υλική βοήθεια στηρίζουν και βγάζουν πέρα τέτοιες εκδηλώσεις με πολλές ώρες προσφοράς και βοήθειας, πράγμα που είναι απαραίτητο. Απαραίτητη βέβαια είναι και η συμμετοχή όλων μας για να έχει επιτυχία η κάθε εκδήλωση. Εύχομαι σε όλους καλή Σαρακοστή και καλή διασκέδαση. Ευλογητός ο Κύριος εμών, Άντε, και Αγίο Πνεύματι, κυρελέσουν, και ο παπάς τα πει καρνέσουν. Τι θα δούμε τι θα γίνει, τι θα προσκυνήσετε τώρα, δεν ξέρω. Σγόρα έχω μεγάλα. Εγώ το Σταυρό. Είσαι Σταυρό, τάσου, μαχ, τάσου. Όλο που δεν ξέρω τι. Έλα τα στιφάνια. Εμένα μου αρέσει τα άλλα. Τι κάνω. Όχι πολύ κοντά. Στέφη του δούλου του Θεού Γκόλφου και τάσους. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφη του δούλου του Θεού τάσους και Γκόλφου. Αχ, Γκόλφου. Όπα, έτσι. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Και το χρόνο τώρα, Γκόλφου πρέπει να προσκυνήσω. Και λίγο το κορονεύω. Ισαΐα, κόρυβε να κουρέψουμε τώρα. Τι στο πράγμα αυτό που λέει. Κλείστο καλύτερα να φράσω εγώ. Ισαΐα, κόρυβε. Από εκεί μπροστά. Ισαΐα, κόρυβε. Και παπά κουραϊδευεί. Ισαΐα, κόρυβε. Και παπά κουραϊδευεί. Και παπά κουραϊδευεί. Ευχαριστώ την Αγίου Πατέρα λοιπόν. Τα υπόλοιπα θα τα δούμε τώρα. Δεν προσκυνάω, φοβάμαι. Πού πιάσα. Πάνι του κάτσες. Αυτό του Θεού, αυτό του παπά. Του παπά θέλω εγώ. Ο Τάσος με σκασμένη. Δεν είναι μεγάλο. Γιατί, είδες τι κάνει παπάς μετά. Είδες. Για να τους
σταυρό. Του ζώα μην μπερδευτούμε, δεν πάμε τόσο κάτω. Δεν πάω τόσο κάτω. Όχι, άσε πάρω εγώ το σταυρό και βγάλω που είναι σκασμένη, θα πάρει το άλλο. Άκουσες, ξύπνα. Δεν ξέρω, έχεις καιρό. Τώρα ήρθα. Τώρα ήρθα. Άντε φίλα τώρα εδώ. Τη βλέπω μισή κόρμου, μου κάνει μια προ... Παρακάτησε. Άιτε μπράβο. Έτσι να προσκυνάς. Και το σταυρό να φουάς. Μπράβο, το βγάζεις στο σπίτι, να δούμε τι θα γίνει. Τετράγγελμα να κάνουμε σήμερα. Άμα ρε εσύ κάτι τίποτα, αλλά εγώ ποιος να μην βρεις. Τι θες τώρα άλλο. Τώρα χωρέψουμε Τώρα φύλλα την ύφη. Χωρέψουμε λίγο. Δεν χωρέψουμε την πουλή σου μέρα. Τόσο σήκωμα έκανα, να μην το πούνε σου. Πάρτε Στέφανα Να την τουράσω, μα τουράσω τα βγει. Άντε πάλι μας τα δουλεύσουμε. Πρώτα ο παπάς. Άιντε τα ακούτε εσείς οι εμόρφες, εσείς οι μαυρομάτες του Minecraft, κρασί μην πίνετε αμάν του Minecraft, κρασί μην πίνετε. Άιντε το Minecraft κρασί πίνετε, όξου μη κοιμηθείτε κορίκι, κοιμόταν μονάχη, αμάν κορίκι, κοιμόταν μονάχη. Άιντε κορίκι μου, κοιμόταν μονάχη, σε ξαδράκια μου ρε πέντε μήνους, ξαδράκια πότε πάγνε, ξέρεις μαρουσιάνα, άιντε πότε μου ρε πάγνε. Κι άλλος τόσος τριακοβάρια μωρέ, κι άλλος τόσος τριακοβάρια ποτέ τα μάξες μαρουσιάνα, άιντε ποτέ τα μωρέ τα μάσες. Για να παντρεί στο Μαρουσιάνα, άιντε για να πάμε ρε παντρευτώ. Να κάνουμε ένα τραπεζάκι από εκεί να βάζουμε τα πολλά και να κάνουμε από εκεί. Έλα μια φωτογραφία, μαγείρισες. Istanbul, Istanbul,
στο κουλό πως θα νοιάσω, μόνοι κι όξω στα περιφωνιάσω. Καθίτη ήλιος λες τρόπο